Ήξερες ότι υπάρχει ημέρα ακοής? Όχι, να σου πω την αλήθεια μου. Είδες όμως ήρθε το Ολύμπιο να μας το θυμίσει. Και να τιμήσει και τη συγκεκριμένη μέρα. Ότι ιδίως εμείς που είμαστε γονείς, πολλές φορές, ενώ όλοι έχουμε στο μυαλό μας τον οδοντίατρο, τον οφθαλμίατρο, να πάμε το παιδί να το εξετάσει, για τα αυτιά, εάν δεν παρατηρήσουμε κάποιο πρόβλημα, δεν πάμε να εξεταστούν τα παιδιά, να δούμε καθόλου σε τι επίπεδο βρίσκονται. Και αυτό είναι λάθος, φαντάζομαι. Είναι λάθος, γιατί πάρα πολλές έρευνες έχουν δείξει ότι μπορεί κάποιο παιδάκι να έχει κάποιο πρόβλημα, το οποίο το καταλαβαίνουν πάρα πολύ αργά και δυσκολεύεται σε κάποια άλλα πράγματα. Αλλά μην τα λέω εγώ, να μας τα πούνε οι ειδικοί. Είναι μαζί μας ο κύριος Σταύρος Σταύρου, ο οποίος είναι παιδορυλάτορα. Να προσπαθήσω να το πω ολόκληρο, νομίζω θα είναι λίγο δύσκολο. Παιδοτορυνολαριγολόγος. Καλησπέρα, κύριε Σταύρου, καλώς ήλθατε. Ημέρα ακοής, λοιπόν. Ναι, η 3 Μαρτίου είναι η μέρα ακοής. Και αυτό γίνει επειδή το 3 και το 3 Μαρτίου έχει το σχήμα του αυτιού μας. Είναι το σχήμα. Μάλιστα. Έχει βγει αυτή η μέρα. Πόσα πράγματα σχετίζονται όσον αφορά τις δραστηριότητες μας με την ακοή και πόσο σημαντικό είναι να ελέγχουμε και να κάνουμε έναν έλεγχο? Να πούμε ότι στην Ελλάδα η μέση ηλικία αντιμετώπωσης της κόφωσης ξεπερνάει πολύ τα διεθνές στάνταρ. Είναι περίπου τα 2 με 3 χρόνια. Ναι. Ενώ στο εξωτερικό είναι στους 6 μήνες ζωής. Δηλαδή θα πρέπει το παιδάκι με το που γεννιέται να γίνεται έλεγχος ακοής, να δούμε αν ακούει ή δεν ακούει. Οπότε σε 6 μηνών θα πρέπει όλα τα νεογνά να ακούνε. Ναι. Όσο πιο γρήγορα ακούσουν την ομιλία των γονιών τους, τόσο πιο εύκολα και γρήγορα θα μιλήσουν. Μάλιστα. Παίζει ρόλο δηλαδή αυτό, έτσι? Φυσικά. Φυσικά στη χώρα μας, επειδή δεν υπάρχει ένα σχέδιο ανίχνευσης παιδικής βαρικοίας, ό,τι γίνεται, γίνεται μόνο στα ιδιωτικά με ευτήρια και αυτά πλέον με την, στην οικονομική κρίση που ζούμε, υπάρχουν κάποια πακέτα. Ναι. Κύριε Σταύρου, που πολλοί γονείς δεν τα κάνουν κιόλας, γιατί δεν ξέρουν και γιατί γίνεται αυτή η εξέταση, να το πω. Ναι. Είναι πάρα πολλά τα προβλήματα τα οποία θα μπορούσαν να αποφευθούν αν γινόταν ένας έλεγχος από νωρίς. Δηλαδή κάποιο σίγουρα, παιδάκι μπορεί να έχει κάποιο μικρό πρόβλημα σαν μωρό. Ναι, σίγουρα έχουμε. Και αν δεν το πάρεις χαμπάρι να ενταθεί το πρόβλημα και αυτό. Καταρχήν δεν μπορεί να μιλήσει. Δυσκολία στην ομιλία. Δεν μπορεί να αναπτύξει λόγο. Δεν μπορεί να. Ο ψυχισμός του, η κοινωνική του ένταξη στην παιδική ομάδα δεν γίνεται. Φυσικά έχουμε και τους μεγάλους, όχι μόνο τα μικρά παιδάκια. Βέβαια. Οι αντίστοιχα οι μεγάλοι σε μεγάλο βαθμό καταλήγουν σε κατάθλιψη. Που δεν ακούνε. Ναι. Καλά. Σε άνοια. Δεν έχουν καλή ισορροπία στο σώμα τους, λόγω η ακοή τους δεν είναι πολύ καλή. Απλώς να αναφέρουμε ότι στην Ελλάδα αυτή με τα τέλος του 2018 έχουμε περίπου 1.200.000 άτομα με προβλήματα ακοής. Μάλιστα. Μεγάλο το, μεγάλο πολύ μεγάλο. Και σε παγκόσμιο επίπεδο περίπου στα 300 εκατομμύρια. Μάλιστα, είναι πολύ μεγάλος ο αριθμός. Γι' αυτό λοιπόν έρχεται το θεραπευτήριο Ολύμπιο. Έρχεται το θεραπευτήριο Ολύμπιο. Και από αύριο λοιπόν. Πλέον να πούμε ότι πλέον από το, στο Ολύμπιο, στο θεραπευτήριο Ολύμπιο, γίνεται ο έλεγχος ακοής των νεογνώμων, γίνεται με την πιο σύγχρονη μέθοδο των αυτόματων προκλητών δυναμικών εγκεφαλικού στελέχους. Το οποίο είναι ανώδυνο για το παιδάκι, έτσι? Ανώδυνο, ναι. Είναι μια εξέταση 2 λεπτών. Και για όλα αυτά που αναφέραμε, από αύριο και μέχρι την επόμενη Παρασκευή, 8 Μαρτίου, με μια συμβολική τιμή των 15 ευρώ, θα γίνεται έλεγχος ακοής σε νεογνά, παιδιά και μεγάλους ξενήλικες. Μάλιστα. Όποιος από 1η ως 8. Κλείνει το ραντεβού του, έτσι? Ναι, παίρνει τα τηλέφωνα. Να τα πω τα τηλέφωνα ένα λεπτό. 2611-10600 και 2610-464-100. Από αύριο λοιπόν πάρτε ένα τηλέφωνο, κλείστε ένα ραντεβού μέχρι και την Παρασκευή 8 Μαρτίου. Εγώ θα πάω, γιατί αυτό εδώ το αυτή που έχω το ακουστικό, γιατρέ μου. Θέλω να σας πω. Εμείς το έχουμε αυτό το πρόβλημα. Έχουμε ένα μικρό πρόβλημα, η αλήθεια είναι. Καλό είναι να έρθουμε κι εμείς μια βόλτα. Μάλιστα. Θα έρθουμε να κάνουμε και το ρεπορτάζ, οπότε θα το κάνουμε βιωματικό. Ότι ο έλεγχος ακοής είναι δικαίωμα του κάθε νεογνού. Μάλιστα. Και όχι απόφαση των γονιών. Πολύ σωστά. Δηλαδή τα παιδάκια που έρχονται στη μαιευτική κλινική του θεραπευτηρίου Ολύμπιον. Γίνεται και ο έλεγχος, έτσι? Γίνεται
στις προηγούμενες εποχές που ήταν καλύτερα, δεν υπήρχε οικονομική κρίση, ήταν πιο καλύτερα. Τώρα υπάρχει μία δυσκολία. Μάλιστα. Όπως σε όλα τα... Νομίζω ότι είναι σημαντικό αυτό ότι ο έλεγχος, οι εξετάσεις αυτές είναι δικαίωμα του παιδιού και όχι των γονέων. Και φυσικά να πω ότι, πρέπει να το... ότι ιδίως το Ολύμπιο έχει ρίξει πάρα πολύ τις τιμές. Γιατί έχει πιστοποιηθεί πάρα πολύ στο θέμα αυτό και δεν έχει καμία σχέση τιμές που εδώ με τις τιμές των μευτηρίων στην Αθήνα ή Θεσσαλονίκη. Ναι, γιατί είναι και καιροί δύσκολοι, το αναγνωρίζετε για αυτό τον λόγο και με τον τρόπο σας και ο πρόεδρος βοηθάτε τον κόσμο να μπορέσει να τα πιστοποιεί. Είναι πιστοποιημένος σε αυτά τα θέματα. Μάλιστα και πάρα πολύ καλά κάνετε. Λοιπόν, κύριε Σταύρο, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ για τη δυνατότητα που μας δώσατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όποιος θέλει λοιπόν να επικοινωνήσει, να κλείσει το ραντεβού του, συμβολική τιμή.